Σας χαιρετίζω όλους. Είναι το δεύτερο επεισόδιο του Mr. Βαλεντίνου. Είστε έτοιμοι για να μάθετε τα μυστικά της αποπλάνησης από το μέτρο του είδους? Πάμε λοιπόν. Πριν ξεκινήσω με τα βασικά και το πάμε βήμα προς βήμα από το στάδιο του πώς προσεγγίζουμε μια γυναίκα μέχρι του πώς παίρνουμε το τηλέφωνό της και κανονίζουμε ραντεβού μαζί της, θα ήθελα να κάνω ένα βίντεο στο οποίο θα καταρρύψω κάποια πράγματα, κάποιους μύθους γύρω από τη γυναικεία αποπλάνηση που κυκλοφορούν ανάμεσά σας και πρέπει να τα βγάλετε τελείως από το μυαλό σας. Σε αυτό το βίντεο θα αναφερθώ σε 6 πράγματα τα οποία είναι στην κυριολεξία μύθοι. Τίποτα από αυτά δεν ισχύει παρά μόνο στο μυαλό σας. Ακούω καθημερινά από πολλούς φίλους και γνωστούς να μου λένε «Για μένα δεν είναι εγκόμενες, δεν είμαι τυχερός με τις γυναίκες. Έτσι όπως είναι η εξωτερική μου εμφάνιση, δεν έχω καμιά ελπίδα. Δεν είμαι ωραίος σαν το Σάκη Ρουβά. Ποτέ δεν πρόκειται να έχω πολλές γυναίκες». Αυτή είναι η μεγαλύτερη μαλακία που μπορεί να πει κάποιος στον εαυτό του. Αν η εξωτερική σας εμφάνιση δεν είναι κάπως έτσι, τότε δεν θα έχετε κανένα θέμα με το να γνωρίσετε εγκόμενες. Θα σας πω κάτι απλό. Αν υποθέσουμε ότι έβγαινε μια μελέτη και έλεγε ότι η εξωτερική εμφάνιση μετράει τρομερά στο να γνωρίζει γυναίκες, σε ποσοστό 99%. Θέλετε να μου πείτε δηλαδή ότι αν δεν είχατε γεννηθεί με ένα ωραίο πρόσωπο, θα τα βάφατε μαύρα και όλη τη μέρα θα μαλακιζόσασταν και δεν θα ασχολήσασταν με καμία γκόμενα που υπάρχει στη γη? Είναι δυνατόν να πιστεύετε κάτι τέτοιο? Είναι σαν να μου λέει ο άλλος ότι δεν γεννήθηκα με πρικισμένο σώμα. Κι όμως, όλοι οι άνθρωποι οι οποίοι έχουν δουλέψει σκληρά το σώμα τους έχουν καταλάβει ότι αυτές είναι βλακίες. Κανείς δεν γεννιέται χοντρός, κανείς δεν γεννιέται άσχημος. Μία εμφάνιση μπορεί να βελτιωθεί με πολλούς τρόπους. Δεν ζούμε το 1940 και 50. Δεν είμαστε στο Β' Παγκόσμιο Πόλεμο. Οι άνθρωποι έχουν πολλούς τρόπους να βελτιώσουν την εξωτερική τους εμφάνιση και αυτό μπορεί να γίνει είτε με ένα πιο προσεγμένο ντύσιμο, μην φανταστείτε τίποτα υπερβολές, είτε γενικότερα κάνοντας λίγη γυμναστική, τίποτα το υπερβολικό. Οπότε η εξωτερική εμφάνιση μετράει μόνο όσο το αφήνετε εσείς να περιορίζει την πραγματικότητά σας. Πόσες ωραίες γυναίκες, κούκλες, μοντέλα έχετε δει με μέτριους εμφανισιακά άντρες, οι οποίοι δεν έχουν καν χρήματα. Απλά είναι μέτροι, αλλά έχουν πολύ καλή προσωπικότητα. Και μιας και είπαμε για χρήματα, πάμε στο δεύτερο point. Λεφτά, αμάξια, σπίτια, κοσμήματα κτλ. Πόσο σημαντικό ρόλο παίζουν για να ρίξετε μια γκόμενα? Όλοι σας λέτε καλά, αν είχα τα λεφτά του άλλου, παπάρια θα κάνατε αν είχατε και τα λεφτά του άλλου. Τίποτα δεν θα κάνατε. Τα λεφτά ίσα ίσα μπορεί να σας καθυστερήσουν και το στόχο σας. Μπορεί να σας κάνουν να κοιμηθείτε με μια γυναίκα ακόμα πιο αργά από ό,τι θα υπολογίζατε. Και αυτό είναι πολύ απλό. Όταν μια γυναίκα βλέπει έναν άντρα ο οποίος της προβάλλει τα χρήματά του, αισθάνεται σαν να την εξαγοράζουν. Αισθάνεται λίγο πουτάνα. Οπότε με τη μία σηκώνει τις αμυνές της και θα θέλει να σας δείξει ότι η γυναίκα δεν είναι εύκολη όπως νομίζετε. Ακόμα και η μεγαλύτερη πουτάνα να είναι, άμα δει ότι εσείς πάτε να τη ρίξετε με τα λεφτά σας, με το ωραίο αυτοκίνητο, τότε δεν θα σας κάτσει γρήγορα. Άλλωστε, αν υποθέσουμε ότι έχετε λεφτά και ότι μετράνε πάρα πολύ. Αν πάτε δηλαδή σε ένα κλαμπ, τι θα κάνετε? Θα σκάσετε με τα μάξι μέσα? Πώς θα καταλάβει ότι οι άλλοι έχετε λεφτά? Θα βγάλετε τα μετρητά και θα αρχίσετε να τα αναμίζετε? Ξεχάστε αυτές οι μαλακίες. Απλά ντυθείτε λίγο ευπαρουσίαστα, πηγαίνετε με αυτοπεποίθηση σε ένα μαγαζί και όλα τα άλλα θα τα πούμε. Πάει και αυτός ο μύθος. Τρίτος μύθος που θα διαλύσω αυτή τη στιγμή. Δυστυχώς δεν έχω χρόνο να πάω γυμναστήριο. Οπότε αποκλείεται μια γυναίκα με τόσο ωραίο σώμα να θέλει εμένα. Πάμε λοιπόν στο αρχικό κομμάτι της εξωτερικής εμφάνισης. Το γυμναστήριο είναι χρήσιμο και γενικότερα το να φαίνεστε θηριώδης και τεράστιοι είναι πολύ χρήσιμο μόνο αν θέλετε να κάνετε καμιά μετακόμιση ή να πάτε να δουλέψετε ως μπράβος σε κάποιο νυχτερινό μαγαζί. Για όλα τα άλλα θα σας κάνει τη ζωή πιο δύσκολη.
Οι γυναίκες θα είναι πιο επιφυλακτικές μαζί σας αν δουν έναν άνθρωπο τεράστιο και φουσκωμένο. Οι γυναίκες δεν γουστάρουν ιδιαίτερα φουσκωμένους ανθρώπους. Ένα καλό σώμα βοηθάει. Άλλωστε, πόσες γυναίκες έχετε ακούσει που λένε θεωρώ την αντρική κοιλιά γοητεία. Δεν είπαμε να έχετε κοιλιές και να σε σαγαμώ το κέρατό μου. Μπορείτε απλά λίγο να προσέχετε το σώμα σας, λίγο το τι τρώτε και είστε μια χαρά. Το θέμα είναι ότι οι γυναίκες θέλουν ανθρώπους οι οποίοι ανταποκρίνονται στο μέσο όρο. Ένας άντρας ο οποίος είναι φέτες, τι νομίζετε, θα την κάνουν να αισθανθεί βολικά ή άβολα? Ό,τι κάνετε, γενικά να το κάνετε για πάρτι σας. Μην το κάνετε για τις γκόμενες. Γιατί αυτό θα φαίνεται. Μύθος τέταρτος. Ναι, οκ, δεν λέω. Γνωρίζουμε ότι οι γυναίκες γουστάρουν κακά παιδιά. Αλλά ταυτόχρονα μου λέτε, τι θα πρέπει να γίνω μαλάκας, να τη χτυπάω, να κάνω βλακίες, να πλακώνομαι στα κλαμπ. Όταν λέμε ότι οι γυναίκες γουστάρουν κακά παιδιά, εννοούμε κάτι το πολύ απλό που εννοούν και οι ίδιες. Θα προτιμήσουν κάθε στιγμή και δευτερόλεπτο ένα κακό παιδί από έναν άνευρο βλάκα που δεν έχει τίποτα να της πει. Γι' αυτό ακούστε το καλά. Δεν χρειάζεται να το παίζετε νταΐδες, να κάνετε βλακίες, να υψώνετε τη φωνή σας και να κάνετε ό,τι μαλακίες σας περάσει από το μυαλό ή να κάνετε τατουάζ καμιά ουλή για να το παίξετε κακό παιδί. Απλά να έχετε το θάρρος της γνώμης σας, να καλλιεργήσετε την προσωπικότητά σας. Αυτό εννοούν οι γυναίκες. Ένα κακό παιδί δεν έχει ποτέ το άγχος να πει τη γνώμη του ή να εγκαλέσει μια γκόμενα για κάτι που δεν του γουστάρει. Γενικότερα το να είστε κακό παιδί, με το να είστε μάλλον κακό παιδί, οι γυναίκες έχουν συνδέσει το να λέτε απλά ελεύθερα τη γνώμη σας. Τα καλά παιδιά είναι πάντα ευγενικοί. Ποτέ δεν λένε τη γνώμη τους ελεύθερη. Σου αρέσει αυτό? Ναι, μου αρέσει. Θα μου φάρεις αυτό το πράγμα? Ναι, θα σε φέρω. Ακόμα και αν δεν θέλω. Γενικότερα, ποτέ μην κάνετε κάτι που δεν θα κάνετε για έναν άσχημο άνδρα που δεν γνωρίζετε. Γιατί να το κάνετε για μια άγνωση την οποία θα προσεγγίσετε σε ένα κλαμπ? Πέμπτος μύθος. Αυτό πραγματικά κόψτε το, σταματήστε το, πείτε στον εαυτό σας τι μαλακίες έκανα τόσο καιρό. Σταματήστε επιτέλους να κερνάτε τις γκόμενες για να τις προσεγγίσετε. Όταν κερνάτε μια γκόμενα, όχι μόνο δεν δείχνετε αυτοπεποίθηση, αλλά της αφήνετε να εννοηθεί ότι δεν έχετε τα αρχίδια να πάτε να της μιλήσετε γιατί δεν αξίζετε τίποτα παραπάνω από ένα κέρασμα. Είναι σαν να πάτε να τη δωροδοκίσετε για να σας δώσει λίγο από τον πολύτιμο χρόνο της. Είναι δυνατόν να κάνετε τέτοιες μαλακίες? Όταν κάνετε αυτό που κάνει το 99% των αντρών που θα πάει να προσεγγίσει μια γκόμενα, τότε πώς θα σας δει ως διαφορετικό? Θα πει να άλλος ένας βλάκας που με κερνάει. Μην ξαναστέλνετε σφινάκια και παπαριές. Άσο που οι περισσότερες γκόμενες δεν πίνουν, εκπέμπεται με τη μία ότι είσαι ο κλασικός τύπος που πίνει γιατί δεν έχει τα αρχίδια να πάει να μιλήσει αλλιώς. Και μιας και αναφερθήκαμε στο κέρασμα και στα ποτά, πρέπει να σας πω κάτι πολύ σημαντικό. Δεν είναι ανάγκη να γίνεστε γκολ για να πάτε να μιλήσετε σε μια γκόμενα. Αυτό είναι το point όλων των tutorials που θα δείτε από εμένα. Ένας πανέξυπνος τρόπος για να ανεβάσετε την αδρεναλίνη σας το βράδυ και να είστε πιο confident κατά τη διάρκεια της βραδιάς είναι στο πρώτο πέσιμο που θα κάνετε ή σε οποιονδήποτε άνθρωπο μιλήσετε να μην βγείτε έξω πιωμένοι ή να μην ξεκινήσετε να πίνετε και μετά να μιλήσετε. Πρώτα θα πάτε να μιλήσετε σε μια γκόμενα χωρίς απαραίτητα να θέλετε κάτι, απλά να τη ρωτήσετε κάτι άσχετο και δεν θα έχετε πιει τίποτα. Αυτό θα σας βοηθήσει να ανεβάσετε την αδρεναλίνη και τη διάθεσή σας. Και πάμε λοιπόν και στον τελευταίο μύθο, τον οποίο δυστυχώς έμαθα με το δύσκολο τρόπο. Μετά από αρκετά χρόνια έφτασα στο εξής συμπέρασμα. Μιας και πλησιάζει καλοκαίρι, όλοι θα λέτε «Έλα μωρέ, εντάξει, το χειμώνα τα πράγματα είναι πιο δύσκολα. Δεν χρειάζεται να μαθαίνω να την πέφτω σε γκόμενες και να πηγαίνω σε μπαρ. Θα έρθει το καλοκαίρι, θα πάω στο νησί και θα μου κάτσει καμιά γκόμενα, γιατί όλες το καλοκαίρι ψάχνουν να γαμηθούν». Μπούρδες! Οι γκόμενες γαμιούνται πιο δύσκολα το καλοκαίρι και γενικά κάνουν σκηνικά. Και ο λόγος είναι πολύ απλός. Το καλοκαίρι γαμάνε μόνο αυτοί που το έχουν σε υπερβολικό βαθμό. Κάποιος σαν εμένα, κάποιος ο οποίος γνωρίζει πολύ καλά το γυναικείο φύλο. Το καλοκαίρι ο κάθε τελειωμένος βλάκας, ο κάθε άχρηστος, ο κάθε άπειρος πηγαίνει και κατεβάζει 10 κιλά ποτά για να ξεφύγει από τη δουλειά του, να αισθανθεί διαφορετικά, να κάνει πράγματα που δεν έκανε όλο το χειμώνα, με αποτέλεσμα να πάει να κάνει τα πιο ηλίθια πεσήματα στις γκόμενες. Δεν είναι τυχαίο που οι γκόμενες στα νησιά, μετά τις 2-3 πρώτες μέρες, αρχίζουν και ούτε καν μιλάνε στους άλλους ή τους αποπαίρνουν με την πρώτη. Γιατί έχουν συνηθίσει να τους την πέφτουν ακόμη και άνθρωποι οι οποίοι
δεν την πέφτουν γενικά στη ζωή τους. Αρχίζει και γίνεται καθημερινότητά τους ακόμα και για τα πιο μπάζα, τις πιο άσχημες γυναίκες, οι οποίες γενικότερα όλη τη χρονιά δεν έχουν αποδοχή, με αποτέλεσμα να πηγαίνουν και αυτές στο νησί και να αρχίζουν να γίνονται και αυτές επιλεκτικές. Τι θα κάνετε λοιπόν? Αφήστε τις μαλακίες με τα νησιά. Αν θέλετε να πάτε σε κάποιο νησί, χαλαρώστε τελείως, απολαύστε τη θάλασσα, κάντε ό,τι γουστάρετε και τότε να είναι ο μόνος τρόπος και χρόνος που δεν θα ασχολείστε με τις γκόμενες. Και τότε είναι που θα σας κάτσει και κάτι. Αντιθέτως, όταν είναι να φύγετε για διακοπές, στα μπαρ κατά τη διάρκεια του καλοκαιριού και στα καλοκαιρινά κλαμπ, τότε να εντείνετε το παιχνίδι σας. Τότε μπορεί να γίνουν πολύ περισσότερα σκηνικά. Ακούστε με και δεν θα χάσετε. Και εδώ, φίλοι μου, φτάνουμε και στο τέλος του σημερινού επεισοδίου. Ελπίζω να ξεκαθάρισα κάποια πράγματα στο μυαλό σας και να καταλάβατε ότι δεν πρέπει να κάνετε κάποια πράγματα ή κάποια άλλα πράγματα που πιστεύατε ότι ισχύουν, πλέον να είστε βέβαιοι ότι δεν ισχύει τίποτα από όλα αυτά. Οκ, λοιπόν, θα τα πούμε στο επόμενο επεισόδιο, όπου θα αναλύσω διεξοδικά το άγχος προσέγγισης. Πώς δηλαδή μπορούμε να διαλύσουμε αυτό το απίστευτο άγχος που νιώθουμε όταν μιλάμε γενικά σε έναν άγνωστο άνθρωπο και ούτε κατά ανάγκη άγνωστη γκόμενα, γιατί είναι θέμα κοινωνικοποίησης. Για να είστε ενήμεροι για τα βίντεό μου, μην ξεχάσετε να κάνετε subscribe στο κανάλι μου στο YouTube και like στη σελίδα μου στο Facebook, Mr. Valentinos. See you, mates!